Πώς σχολιάζετε την αύξηση του κατώτατου μισθού? Πολύ καλά. Πάμε πάρα πολύ καλά. Η οικονομία έχει ανέβει. Εγώ τον Τσίπρα τον αγαπάω, τον θέλω. Είναι ένας κούκλος. Μπράβο του. Στα υπόλοιπα όμως. Τέλειος είναι. Για ποιο λόγο δεν σας αρέσει? Εγώ τον αγαπάω, μας έχει ανεβάσει. Στην οικονομία θα πάρουμε τα επιδόματα, θα πάμε στη Μύκονο και θα τα σπάσουμε όλα. Σούπερ Paradise τα πάντα. Με τα επιδόματα. Με τα επιδόματα θα πάρουμε... Μας έχει βγάλει επιδότηση ενοικίου, μας έχει βγάλει προνοιακό. Παίρνω, τι άλλο παίρνω το ΚΕΑ. Θα τα πάρω και θα πάω να τα φάω στο Σούπερ Paradise. Μπράβο Τσίπρα! Wow!